Μπριζόλες χοιρινές ψημένες με τον κλασικό τρόπο σας έχω δείξει σε προηγούμενο βίντεο. Μπορείτε να το δείτε στο παραπάνω link. Σήμερα θα πάμε ένα βήμα παραπέρα και θα σας δείξω πώς θα ψήσετε μπριζόλες αφού πρώτα τις μαρινάρουμε. Και έχω κρατήσει και ένα κομμάτι μεγάλο από το ίδιο μέρος, συνέχεια δηλαδή από τις μπριζόλες που βλέπετε εδώ, το οποίο θα το ξεκοκαλίσουμε και θα το ψήσουμε σαν κοντοσούβλι με περιστροφή, με την ίδια μαρινάδα. Η διαφορά στον τρόπο ψησίματος θα μας δώσει μεγάλη διαφορά στο γευστικό αποτέλεσμα. Αλλάζοντας τον τρόπο ψησίματος, αλλάζει και το γευστικό αποτέλεσμα. Πάμε να τα δούμε όλα αυτά. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Είμαι ο Γιώργος ο Μαλιώρας και μαζί με τον αδερφό μου Ανδρέα κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Μέσα από το κανάλι μας Grill Philosophy μοιραζόμαστε μαζί σας το πάθος μας για το ψήσιμο. Αυτό το πάθος μας οδηγεί κάθε φορά να δοκιμάζουμε νέους τρόπους ψησίματος, γιατί όπως είπαμε, αλλάζοντας τον τρόπο ψησίματος αλλάζουμε και το γευστικό αποτέλεσμα. Καλά ψησίματα σε όλους. Πριν προχωρήσω στο ξεκοκάλισμα για να κάνουμε τα κουντουσούβλια, θέλω να τονίσω πως όταν ψήνετε κρεατικά πρέπει να τα συνοδεύετε πάντα με ομές ή ψητές σαλάτες. Εμείς σήμερα θα έχουμε πιπεριές ψητές, μελιτζάνες ψητές, κρεμμυδάκια και πατάτες, όλα ψητά. Πάμε να το ξεκοκαλίσουμε. Αυτό το κοκαλάκι δεν θα το πετάξω φυσικά, θα το κόψω στα δύο. Και θα το ψήσω στα κάρβουνα, γιατί όλη την νοστιμιά την έχει το κόκαλο, για μένα τουλάχιστον. Θα κόψουμε σε μικρά κομμάτια. Είμαστε έτοιμοι. Πάμε να ετοιμάσουμε τα μπαχαρικά για να κάνουμε τη μαρινάδα μας. Για 1,5 κιλό κρέας χοιρινό, 1,5 γραμμάριο πιπέρι μαύρο, 25 γραμμάρια ανθό σαλατιού, ρίχνουμε λιγότερο αλάτι και μπορούμε να προσθέσουμε και στο τέλος, και 1,5 κουταλιά θυμάρι. Πάμε όλα μαζί στο γουδί να ενωθούν τα αρώματά τους και πάμε μετά να μαρινάρουμε το κρέας μας και να το αρωματίσουμε. Μοσχομυρίζει το πιπέρι και το θυμάρι. Θα δώσουν τα αρώματά τους στο αλάτι και το αλάτι θα βοηθήσει τα αρώματα να εισχωρήσουν στο κρέας. Έτοιμο. Βάζουμε τις μπριζόλες μας μέσα σε ένα σκεύος και θα ρίξουμε για 1,5 κιλό μπριζόλες και κρέας τεμαχισμένο 100 ml ζουμί από κρεμμύδι. Θα βοηθήσει πάρα πολύ να μαλακώσουν. Έχει ισχυρή δράση στην τριφεροποίηση. Και θα προσθέσουμε πάλι για 1,5 κιλό κρέας 50 ml κρασί λευκό. Με τα οξέα του θα βοηθήσει και αυτό στην τριφεροποίηση. Σκεπάζουμε για 10 με 15 λεπτά για να δράσουν τα δύο αυτά ισχυρά υγρά. Ενδιάμεσα θα ανακατέψουμε μία φορά.
Ένα μεγάλο μέρος των υγρών έχει απορροφηθεί από το κρέας. Τώρα σειρά έχουν τα μπαχαρικά. Προσθέτουμε ομοιόμορφα. Για τη συνέχεια έχουμε για 1,5 πάντα κιλό χοιρινό κρέας, 1,5 μέτρια ντομάτα και μία μικρή πιπεριά φλωρίνης, όλα ψιλοκομμένα. Και τέλος 50 ml ηλιέλαιο. Ηλιέλαιο και όχι ελαιόλαδο, γιατί το εξαιρετικό μας ελαιόλαδο αφήνει πολύ βαριά μυρωδιά στο κρέας, λαδίλα, και δεν θα την ήθελα. Η μαρινάδα ίσα καλύπτει ελαφρώς το κρέας. Σκεπάζουμε και μαρινάρουμε στο ψυγείο για 3 έως 4 ώρες τουλάχιστον. Μπορείτε και για περισσότερο. Πάμε να ανάψουμε τη φωτιά. Τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα, από πάνω προς τα κάτω. Γι' αυτό το προσάλαμα, βαμβάκι με ενόπνευμα, το βάζουμε στην κορυφή. Βάζουμε φωτιά και τα κάρβουνα θα ανάψουν εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Ώσπου να ανάψουν όμως τα κάρβουνα, πάμε να ετοιμάσουμε τις σούβλες και το κρέας για το ψήσιμο. Λοιπόν, αφού έχουμε σουβλήσει τα λαχανικά μας, ώσπου να ανάψει η φωτιά, πάμε να σουβλήσουμε και το κουτουσούβλι. Θα ξεκινήσουμε από ένα κομμάτι που έχει λίπους. Είναι βασικό. Κοιτάζουμε να κάνουμε ομοιόμορφη κατανομή του λίπους για καλύτερο ψήσιμο. Δεν βιάζουμε πολύ το κρέας αν θέλουμε να βγει γρήγορα. Καλύτερα είναι να κάνουμε 2 σουβλάκια. Έτοιμο. Πάμε να ετοιμάσουμε και το άλλο. Μην ξεχνάτε μαζί με το κρέας να ψήνετε και λαχανικά και να τους συνοδεύετε με σαλάτες εποχής, ψητές ή ομές. Τα κάρβουνα είναι σχεδόν έτοιμα, η φωτιά έχει πάει προς τα κάτω, μόλις ανάψουν καλά θα την απλώσουμε. Τα κάρβουνα είναι έτοιμα. Τα απλώνουμε μέσα στη σκάφη ψησίματος και όσα δεν έχουν ανάψει καλά τα βγάζουμε στην άκρη. Η φωτιά μας είναι πάρα πολύ δυνατή, γι' αυτό θα ρίξουμε στάχτη, εδώ όμως μόνο που θα ψήσουμε τις μπριζόλες. Όπου θα ψήσουμε λαχανικά η φωτιά θα είναι δυνατή. Βάζουμε και τα κουτουσούβλια μας, γιατί ίσως πάρουν λίγο χρόνο περισσότερο. Πάμε να ψήσουμε και τις μπριζόλες μας. Πρώτα φυσικά θα μπει το κοκαλάκι για τον ψήστη. Και έμεινε ακόμα μία που θα την ψήσουμε σε λίγο όταν βγει κάποιο από αυτά που ψήνονται. Οι μπριζόλες μας λόγω της μαρινάδας δεν κινδυνεύουν να αρπάξουν ακόμα και αν η φωτιά είναι δυνατή. Παρ' όλα αυτά καλό είναι να κάνουμε γρήγορα το πρώτο γύρισμα για να έχουμε ομοιόμορφο ψήσιμο.
Μαζί με το κρέας, όπως είπαμε, ψήνουμε και πολλά λαχανικά. Είναι βασικός κανόνας, για μας τουλάχιστον. Και καλό είναι και για εσάς που μας παρακολουθείτε. Οι ψητές πατάτες και τα ψητά κρεμμύδια έχουν απίστευτη γεύση, όπως επίσης και οι πιπεριές φλωρίνης και η μελιτζάνα. Με τα δύο αυτά θα κάνουμε μια πολύ ωραία σαλάτα με μπόλικο σκορδάκι και ξύδι. Οι πιπεριές μας είναι σχεδόν έτοιμες. Σε λίγο θα βγούνε και νομίζω πως και η μελιτζάνα πρέπει να βγει. Ας βάλουμε μία άλλη στη θέση της. Οι πατάτες κρατάνε ακόμα. Πολλά ψησίματα μαζί ταυτόχρονα. Αυτή είναι η μαγεία του ψησίματος. Σούβλες να περιστρέφονται, αλλά και στη σχάρα. Ίδια κομμάτια κρέατος, αλλά σίγουρα θα έχουν διαφορετικό γευστικό αποτέλεσμα. Δεν υπάρχει καλύτερο, αλλά διαφορετικό. Και τα δύο θα είναι εξίσου καλά, αλλά διαφορετικά. Θα έχουν δηλαδή διαφορετική γεύση. Οι πιπεριές μας είναι έτοιμες. Τις βγάζουμε. Μετακινούμε τις σούβλες μας για να δώσουμε χώρο να ψήσουμε και την άλλη μπριζόλα. Και τα κοντοσούβλια μας κοντεύουν. Νομίζω θα βγουν ίσα με τις μπριζόλες, αν όχι νωρίτερα. Νομίζω θα βγουν μαζί με τα κοντοσούβλια. Άξια του κοντοσούβλι έχει πάρει τον τίτλο κοντοσούβλι της ώρας που του έχω δώσει. Έτοιμα και τα κρεμμυδάκια μας και οι πατάτες. Να πάρουμε και μια εσωτερική θερμοκρασία από τα κοντοσούβλια μας. 75 και οι μπριζόλες μας είναι 70 και ανεβαίνει, άρα είναι ασφαλής για κατανάλωση. Θα τις βγάλουμε και αυτές για να μην στεγνώσουν. Σκεπάζουμε 6 έως 7 λεπτά και είμαστε έτοιμοι για να κόψουμε. Πρώτα θα ξεκινήσουμε από το κοντοσούβλι μας. Καλοψημένο φαίνεται.
Και η τελευταία πινελιά, λίγο αλάτι ακόμα με ρίγανη. Καλό αλάτι, ανθός αλατιού και φρεσκοτριμμένη ρίγανη. Δεν ρίξαμε πολύ αλάτι στην αρχή για να μπορέσω να συμπληρώσω στο τέλος, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ η γεύση του αλατιού που προστίθεται στο τέλος. Εγώ θα δοκιμάσω πρώτα το κοντοσούβλι. Πάρα πολύ νόστιμο, αλλά εξαιρετικά ζουμερό. Να δούμε και την μπριζόλα μας. Το ίδιο νόστιμη, αλλά θα έλεγα λίγο πιο στεγνή. Όπως είπα, διαφορετικός τρόπος ψησίματος, διαφορετικό γευστικό αποτέλεσμα. Τα κρεμμυδάκια μας. Οι πατατούλες μας. Και η σαλάτα μας. Αυτό είναι το κοινό τραπέζι. Σήμερα είμαστε μεταξύ μας, σε στενό οικογενειακό περιβάλλον. Με το κοινό τραπέζι μαθαίνουμε να μοιραζόμαστε. Καλά ψησίματα και καλή όρεξη σε όλους. Και μην ξεχνάτε πως η καλή παρέα είναι το μυστικό της επιτυχίας.